Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο. Σήμερα θα παίξουμε αυτό το παιχνίδι τέλος πάντων. Έχω να κάνω βίντεο πάρα πολύ καιρό. Γενικά βίντεο μεγάλο. Η αλήθεια είναι ότι δεν είχα κάποιο λόγο, απλά βαριόμουν και χρόνο μπορούσα να βρω αν ήθελα, απλά δεν ήξερα τι να κάνω και βαριόμουν. Τέλος πάντων, βρήκα αυτό, το είδα από κάποιους YouTuber ξένους Έλληνες και ήθελα να το δοκιμάσω. Θέλω να βεβαιωθώ ότι βλέπετε καλά. Λοιπόν, εδώ. Και πρέπει λίγο να φτιάξουμε τις ρυθμίσεις. Πάμε να παίξουμε. Δεν ξέρω τι είναι ρώσικο, μόνο αυτό ξέρω. Handball тусовки, Adidas кроссовки, три полоски, три полоски, три полоски, три полоски. Λέει γύρισα, ξέρω, από τη δουλειά μου. Λέει να γύριψα κάτι να φάω. Λοιπόν, αυτό, τα FPS είναι λίγα, αλλά παίζω σε τέτοιο. Πώς ανοίγει η πόρτα, ρε. Ρε. Πατώ κάποια... Λοιπόν, θα πατήσω όλα τα κουμπιά, έλα. Με F. Οκ, παιδιά, ήταν με το F. Finally! Λοιπόν, τι είναι... Γιατί μένουμε εδώ μέσα? Παιδιά, είναι πολύ... πώς να το πω... Φαίνεται ότι είναι τα γραφικά full screen, αλλά κοιτάξτε εδώ. Έχω είδωλο, μπρο. Άλλα παιχνίδια κάνουν 5 και 6 ευρώ και δεν βλέπεις τον εαυτό σου. Τέλος πάντων. Σκουπίδια. Οκ. Εδώ, γιατί έχει κλείσει την πόρτα, γιατί μετά... Μας έχει ξεστεί. Άστινα. Φώτα. Όπα ρε, πολύ φως. Περίμενε. Λοιπόν, να μαγειρέψω κάτι να φάω. Εδώ τι είναι? Εδώ τι ρε, κάθομαι παίζω Fortnite, ξέρω εγώ εδώ. So tight later, it's gonna be all your fault. Press they shake it, press they shake it. God, they're all weak as fuck. Press that. Okay. Έξω γίνεται της κακομοίρας, φίλε. Έξω βρέχει. Θα πλημμυρίσουμε λίγο ακόμα. Τι είναι αυτό? Οκ. Λοιπόν, εδώ είναι η κουζίνα. Εδώ είναι η κουζίνα. Πώς να μαγειρέψω, λοιπόν. Σύμφωνα, ήρεμα. Με αυτά που ξέρω. Stove. Τι είναι το stove? Stove δεν είναι το μάτι? Ναι. Turn on the stove. Από εδώ. Και περιμένω να βράσει. Οκ. Τι λέει? Turn on. Οκ. Τώρα. Βράζει. Περιμένω αέρα εδώ να βράσει. Τι είναι αυτό? Φίλοι, είναι ωραία αυτά. Φαίνονται ωραία. Τι κάνω? Βάλω τα μέσα έτσι με το σακουλάκι. Όχι. Καλά. Παιδιά, τι ψυγείο είναι αυτό εντωμεταξύ? Καλά θα... Κοιτάξτε λίγο, έχουμε τέτοιο ψυγείο που αυτά τα ψυγεία, παιδιά, τώρα είναι ακριβά. Δεν λέει. Και ο πάγκος εδώ και τα ντουλάπια. Και κοιτάξτε τι έχουμε κάνει εδώ, πίτες. Αου, θα κάνω σκουπίδια. Έβρασε. Αγόρι μου, δεν βράζεις. Οκ, δε.
Κοιτάξτε μου το κεφάλι μου. Έχει ακροτηριαστεί. Κοιτάξτε το σώμα, κεφάλι, σώμα. Το σώμα κουνιέται, το κεφάλι είναι σαν τους πιγκουίνους πάμε. Τέλος πάντων. Και εντωμεταξύ. Οπα, εκεί πέρα, ανάτσο. Τι είναι αυτό πάλι. Ρώσικα γράφει ρε. Α, είναι ρώσικο. Καλά είπα εγώ στην αρχή. Τερπενιέ. Εδώ τι είναι. Μήπως πρέπει να κάνω κάτι τόση ώρα και περιμένω να βράσουν αυτά αυτά το βλάκα. Δεν βγάζει μπουρμπουλήθρες στο νερό πάντως. Πίτσα. Έχει ένα κομμάτι πίτσα και το... Όχι πάνω στο τραπέζι ρε. Βρωμιάρη λίγδα. Λίγδας είναι ο μπαμπάς σου, ο παππούς του διπλανού σου. Κάτσε λίγο. Αυτό πρώτη φορά το βλέπω στο σπίτι. Κοιτάξτε, εδώ είναι ξέρω εγώ μπάνιο και νηπιές και πλυντήριο και εδώ είναι μόνο τουαλέτα. Η οποία... τι χαρτάκι είναι αυτό. Τι λέτε ρε. Ακούγομαι. Μπράβο, ακούγομαι. Γιατί ακούω. Α, θα μου πεις horror παίζουμε ρε, εντάξει ρε. Λογικό, δεν είναι να ακουγόμαστε, λογικό. Θα βράσει αυτό. Τι πρέπει να κάνω. Βράσε. Ρε, παιδιά, αλήθεια σας λέω, βαρέθηκα ρε. Τι να κάνω. Κιάγια. Τι να τα κάνω τα κιάγια εγώ. Εδώ ο γατούλης γκάνγκ. Να ανοίξουμε κανένα παράθυρο. Κοιτάξτε βρέχει αλλά τα πουλιά εκεί πασάδες. Όλοι πετάνε. Λες και έξω δεν γίνεται τίποτα. Αυτά βράσανε ή... αλήθεια. Δεν ξέρω τι άλλο να κάνω ρε. Τι να κάνω, να ανοίξω το ψυγείο, τι να μπω κι εγώ. Ορκίζομαι, πηγαίνετε όλοι πίσω το βίντεο, θα το βάλω replay. Δεν είχε εδώ μέσα άλλα μακαρόνια πριν που τα έβγαλα αυτά. Α, είναι, εκτός από ψυγείο είναι μαγικό ρε, μάλλον μας κάνει spawn. Μακαρόνια και τέτοια μπρο, αυτό παίζει να είμαστε τόσο βρωμιάριδες εδώ μέσα. Λοιπόν παιδιά, πήγα λίγο πίσω το βίντεο που τραβούσα, πρέπει λέει να καθαρίσω το σπίτι. So, hey. Παίρνουμε αυτά. Παίρνουμε και τον κάδο. Ωραία, κάδο ηρέμησε. Σε αφήνω με κάτω. Σε παίρνουμε σένα, σε πετάμε μέσα. Throw the trash bin. Άντε εγώ να καθαρίσω εδώ, τι γίνεται ρε παιδιά. Τι έχει εδώ μέσα. Ήρεμα ρε. Μπρο έκατσε. Τι είναι αυτό. Κάτι πίνουμε εδώ, ήπιαμε. Μάλλον. Throw away the bags. Μου λέει 0 στα 2 εδώ πέρα, δεν έχω 2 μπάλες. Άιντε. Δεν έχω 2 bags εδώ, έχω 15 bags. Who gotta keep cleaning. Εδώ αυτά είναι... Άλλο ρε, είναι... You know. Είναι άλλο. Πέτω τα αυτά εδώ. Είναι για την ομορφιά, λέω, να γεμίσει το σπίτι. Ωραία, αφού βράσαν αυτά. Κλείνουμε. Να κλείσουμε. Take away your socks. I think the dumplings. Okay. Θα πάρουμε φωτιά σε λίγο. Πέφτουν αυτά γενικά. Τι ξυλόκολλα έχουμε βάλει και δεν πέφτουνε. Αυτό το πράγμα δεν τρώγεται, το καταλαβαίνετε. Πρόπα ήρεμα. Να φάμε εδώ άντε.
Κλικ. Να βάλουμε να δούμε εδώ. Έλα, λοιπόν. Τι να βάλουμε. Να βάλουμε, να δούμε. Τι να δούμε ρε. Δούμε Fast and Furious, έλεγα. I used to drag here back in high school. That railroad crossing up there is exactly a quarter-mile away from here. On green, I'm going for it. Stand up. Look through the bind. Okay, τι λέει. Αυτά δεν είναι, ναι. Ωραία γείτονα. Τι ακούει αυτός. Τάντζα Κοντούρο. Οκ. Άλλος. Εκεί. Εκεί φως φουλ. Και εκεί φως φουλ. Τι είναι αυτός. Οξά. Ποιος σκοτώνει. Εμένα. Όπα, περίμενε. Ναι. Όπα ρε. He's running toward me. Okay, τι να κάνω εγώ. Θα μπω εδώ μέσα. Τώρα πρέπει να δυνατώσει. Τώρα πρέπει να είναι πιο δυνατός. Ανεβαίνει ο Κώστας. Πάει για μετάλλιο! Ο Κεντέρης! Ο Κεντέρης! Πέθανα. Τι αυτό ήτανε. Τέλος πάντων, λοιπόν παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Ξέρετε τα πω, like και εγγραφή εννοείται, να φτάσουμε 1000 subs. Και θα κάνω ένα spoiler. Το καλοκαίρι που μας έρχεται, ίσως, λέω, οι πιθανότητες είναι 40%. Έχω μια ιδέα να παραγγείλω, ξέρετε, κάμερα και τρίποντο και τέτοια, και να βγάζουμε IRL βίντεο. Να μην είμαστε όλη μέρα μέσα, γιατί ξέρετε τώρα καλοκαίρι, ζέστες. Κάνω ένα football challenge, κάνω ένα vlog έτσι, ξέρετε, με τα ποδήλατα, κάνα τέτοιο, κάμια περιπέτεια. Ναι, απλά το λέω να το έχετε στο νου όσοι δείτε το βίντεο. Και εμείς θα τα πούμε σε ένα επόμενο βίντεο. Ελπίζω να μην κάνω πάλι τόσο καιρό να βγάλω βίντεο. Αυτά. Αντίο.